Κύριε Παπαδήμου, εσείς πώς αντιμετωπίζετε την κατάσταση, πια και σε προσωπικό επίπεδο? Έχουν ληφθεί ιδιαίτερα μέτρα, αυξήθηκαν τα μέτρα ασφαλείας, τι γίνεται, κύριε Ρήγα? Κύριε Τσαπανίδου, καταρχήν είναι πλήρως καταδικαστέα η επίθεση αυτή και μάλιστα όλες αυτές οι μορφές τρομοκρατικών ενεργειών. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι κάθετο σε αυτή εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και θα σας έλεγα και πολιτικά, ως συμπέρασμα, οποιαδήποτε και αν είναι η κυβέρνηση, τέτοιες ενέργειες αποσταθεροποιούν συνολικά την πολιτική πραγματικότητα στη χώρα, για όποια κυβέρνηση και αν είναι. Mm-hmm. Το δεύτερο, ότι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί όλοι ό,τι αφορά το δημόσιο λόγο και το πώς απευθυνόμαστε, και μιλάω για τις ευθύνες, γιατί ακούστηκαν από πρόσωπα εχθές, αλλά και από καλυμμένα από κάποιον πολιτικό φορέα, δεν μιλάω για την αξιωματική αντιπολίτευση αυτή τη στιγμή, πράγματα τα οποία δεν συνάδουν με με τη σωστή αντιμετώπιση και σοβαρή αντιμετώπιση τέτοιων προβλημάτων. Η ελληνική αστυνομία και το Υπουργείο θα προφανώς είναι υπεύθυνα να διερευνήσουν όλη αυτή την ιστορία. Όσο αφορά το ερώτημα για το προσωπικό, νομίζω ότι δεν μπορούμε να ζούμε με το φόβο. Νομίζω ότι ο φόβος είναι ο χειρότερος σύμβουλος. Αφορά και όλα όσα γίνονται και στην Ευρώπη σήμερα, γιατί οδηγεί και σε άλλες ενέργειες που σου αποδομούν την ελευθερία, και την ανθρώπινη ύπαρξή σου. Κύριε, να εκπαιδευτούν κάποιοι άνθρωποι απέναντι σε αυτού του νέου τύπου απειλή? Κύριε Τσαπανίδου, νομίζω από την πρώτη φορά σας αφήσω ότι δεν είμαι αντίθετος με φόβους, με εκπαίδευση, οτιδήποτε άλλο. Είμαστε μια δημοκρατική χώρα. Η χώρα μας δεν έχει, θα σας έλεγα, και ειδικά αυτήν την περίοδο, αυξημένη ένταση στα θέματα τρομοκρατίας. Και οφείλεται στη διαχρονικότητα, θα σας έλεγα. Υπάρχει, αλλά δεν είναι με αυτή την ένταση. Λέω άλλο, θέλω να πω ότι διαχρονικά όλοι και όλες οι κυβερνήσεις προσπαθούσαν και προσπαθούν να έχουν μια τέτοια αντιμετώπιση και στα θέματα αυτά, αλλά και κυρίως σαν πολιτική αντίληψη, που μια χώρα που είναι ευαίσθητα δημοκρατική και προοδευτική, αυτά μπορεί να τα απομειώσει. Τέτοιοι τρόποι απομειώνουν. Πάντως, ένα μικρό σχόλιο. Η κυβέρνηση οφείλει να δείχνει λιγότερη ανοχή στη βία. Κύριε Σταϊγούρα, ναι, κάνετε ένα σχόλιο, αλλά είναι και βολή. Σαν να λέτε ότι έχουμε ανοχή στη βία. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, ενώ το πήγατε πάρα πολύ καλά και εσείς και ο Νέα Δημοκρατία, μην κάνετε αυτό που κάνανε κάποιοι συγκεκριμένοι όπως ο κύριος Ψαριανός. Γιατί θα με αναγκάσετε να πω ότι η ανοχή στη βία δεν υπάρχει έτσι κι αλλιώς, και είτε φραστικά όταν επιτίθενται κάποιοι, έχουν επιτεθεί και από το χώρο το δικό σας με φραστικό τρόπο απέναντι στη, με να το κλείσω το θέμα αυτό, τρόπο, σας παρακαλώ, απέναντι στον πρωθυπουργό της χώρας και για ειδικά δικαστήρια. Λοιπόν, δεν θέλω να μιλάμε για τέτοια ιστορία, θέματα. Είμαι ασαφής, τι είπα. Δεν βοηθάει με κανέναν τρόπο αυτή κύριε η σπέκουλα, Ρίγα, και μάλιστα πάνω σε τραυματισμένους. Κύριε Ρήγα, κύριε Σταϊκούρα, το κλείνουμε αυτό το θέμα. Να ανοίξουμε λιγάκι το μεγάλο, το διαπραγματευτικό, και να μου πείτε τι γίνεται από εδώ και στο εξής. Φαίνεται να κάνει μπρος πίσω η κυβέρνηση. Φαίνεται μια πρόταση την οποία αποδέχθηκε, γιατί θα είχε και πολιτική κρίση ως συνέπεια στη χώρα ο κύριος Τσακαλώτος, σύμφωνα με τα πρακτικά του Eurogroup. Φαίνεται να την ετοιμάζεστε την αποδοχή της πια στο επόμενο Eurogroup. Τι στάση θα κρατήσετε, τι σκοπεύετε να κάνετε, πού πάει το πράγμα? Πάει σε συμφωνία με τους Ευρωπαίους και τι είδους, ή σε ρήξη? Μην προσπαθούμε να δημιουργήσουμε πράγματα, όχι εσείς, τα οποία στην ουσία δεν υπάρχουν. Κοιτάξτε, στον κύριο της Δευτέρας υπήρξε μια πρόταση από τη μεριά των δανειστών, η οποία περιείχε τον προσδιορισμό, εν πάση περιπτώσει, το μεσοπρόθεσμο μέτρο για το χρέος, που ήταν σε μια κατεύθυνση, θα σας έλεγα, στοιχειοδός θετική. Όμως αυτή η πρόταση, η οποία περιείχε και την εκταμείευση, και η οποία εκταμείευση θα γίνει, δεν ήταν αυτή που ικανοποιούσε επί της ουσίας ούτε το Δέλτα Νιτάφ, και υπήρχε διαφορετική προσέγγιση μεταξύ Δέλτα Νιτάφ και της γερμανικής πλευράς. Επίσης, δεν έλυνε συνολικά το πρόβλημα. Το πρόβλημα της χρέους. Γιατί όταν δεν υπάρχει, από το Δέλτα Νιτάφ δεν υπάρχει βιωσιμότητα του χρέους, προφανώς δεν μπορούν να προχωρήσουν ορισμένα άλλα πράγματα. Άρα. Η όποια πρόταση υπάρξει και θα διαμορφωθεί, και νομίζω ότι είναι καθαρό σε όλους πλέον, γιατί υπήρξε στήριξη από πολλές χώρες μέσα στο Eurogroup, θα πρέπει να είναι μια πρόταση η οποία θα οδηγεί στη λύση του προβλήματος. Δεν μπορεί να είναι με ίξα φίξης το Δέλτα Νιτάφ, ή να μην ζητάνε μέτρα τα οποία θα έχουν διαρθρωτική μορφή, και ταυτόχρονα αλακάρτ να μην διαμορφώνουν το ζήτημα της βιώσιμότητας των χρέων. Και μια παρατήρηση. Εγώ χαίρομαι σε έναν βαθμό
που ο κύριος Μητσοτάκης χθες άρχισε να ψελίζει περί βιωσιμότητας του χρέους και να λέει και είναι εθνική στρατηγική, όταν επί πολλά χρόνια και το μέτοχος της προηγούμενης κυβέρνησης δεν μιλούσε για βιωσιμότητα του χρέους, ζητούσανε πιστοποιητικά βιωσιμότητας και είχαν συνηγορήσει και στα πλεονάσματα όσα υπήρχαν. Κύριε, όταν δεν μπορούμε να διαμορφώσουμε την πραγματικότητα και δεν μας βολεύει, την διαμορφώνουμε με ένα κύκλο πραγμάτων τα οποία είναι ευθύνη. Σύντομα λοιπόν. Η Νέα Δημοκρατία απέτυχε, έφτασε στο σημείο 0 όταν έγιναν οι εκλογές, γιατί δεν μπορούσε να κλείσει καμία αξιολόγηση, ούτε την πέμπτη αξιολόγηση. Είχε φορτωθεί τότε με 9 δις μέτρα. Συνολικά, γιατί δεν τις είχαν βγει όλα, είχε συμφωνήσει με τα πρωτογενή πλεονάσματα. Είχε συμφωνήσει με τα πρωτογενή πλεονάσματα. Ένα κείμενο. Κύριε Σταϊκούρα, σταματήστε λίγο. Γιατί ένα κείμενο. Πρωτογενή πλεονάσματα του 4,5%. Θα τα ακούσετε όλα ένα-ένα. Του 4,5%. Είχατε συμφωνήσει λοιπόν σε αυτά τα πλεονάσματα. Μην μας εγκαλείτε τώρα εμείς όταν το πήγαμε στο 0,5, 1,75 που σήμαινε 22 δις μέτρα τα οποία θα έπρεπε να πάρετε για να τα πιάσετε αυτά τα πλεονάσματα μέχρι το 2018. Τρίτο στοιχείο. Εσείς λέτε αυτή τη στιγμή μνημόνιο. Δεν είναι μνημόνιο, κύριε Σταϊκούρα, και μην κοροϊδεύετε τον κόσμο. Είναι μέσα στην αξιολόγηση τα μεσοπρόθεσμα και κυρίως ξέρετε γιατί δεν είναι μνημόνιο. Γιατί ο στόχος ο δικός μας και θα είναι, και είναι και θα γίνει, είναι να βγούμε στις αγορές. Άρα δεν θέλουμε και απαντάμε και στον κύριο Μητσοτάκη, ο οποίος λέει τυχοδιοκτικά, δεν πήρατε και δραχμές, τιμήθηκε τη δραχμή. Δεν ξέρω μήπως έχετε και την αντίληψη να έρθουμε στη δραχμή ο κύριος Μητσοτάκης. Άρα λοιπόν δεν παίρνουμε μέτρα γιατί δεν θέλουμε να πάρουμε δανειακή σύμβαση. Αυτό σημαίνει μνημόνιο. Θέλουμε να τελειώσει. Σημαίνει τελειώνει η Επιτροπή με αυτόν τον τρόπο και υπάρχει μια πια επόπτευση. Πότε ό,τι έχει να κάνει. Το 18, κυρία Τσαπανίδου. Η Επιτροπή θα τελειώσει με τον τρόπο που βγαίνει. Όταν λαμβάνετε να πάρετε, όταν οι περικοπές που φέρνετε, τα μειώσεις αφορολόγητων κλπ. 180 μέτρα στη σειρά, πότε τι είναι. Όταν δεν έχει δανειακή σύμβαση, τελειώνει. Άρα είναι εκεί ολοκληρώνεται και όποια δυνατότητα πια για χρηματοδότηση θα γίνει μέσω των αγορών. Είναι αυτό το οποίο πρέπει να υπάρξει σε μια χώρα με κανονικότητα. Να τελειώσει αυτός ο κύκλος, ο φαύλος των 7 χρόνων μνημονίων. Επίσης, κύριε Ρίγα, με συγχωρείτε τώρα, δεν έχετε πάρει μέτρα Σταϊκούρα για τα επόμενα χρόνια. Μέχρι και το 2022, 2023, 2024 μας έχετε βάλει σε συγκεκριμένους στόχους. Είναι όμως για πρώτη φορά μέτρα με δημοσιονομικό αποτέλεσμα 0. Και αυτό δεν έχει ξαναγίνει, να έχει πάρει και μέτρα τα οποία έχουν κοινωνικό πρόσημο και κοινωνικό χαρακτήρα. Και αν θέλετε, έχουμε χρόνο να σας δώσω όλους τους πίνακες. Τα έχουμε δει αυτά, τα έχουμε συζητήσει πολλές φορές. Τα έχουμε εξηγήσει τα αντίμετρα πολλές φορές. Θέλω να σας ρωτήσω μόνο κάτι. Κοιτάξτε, κυρία Τσαπανίδου. Να σας ρωτήσω κάτι συγκεκριμένο. Κάνουμε ένα λάθος. Κάνουμε ένα λάθος. Δεν μπορούμε να λέμε μόνο τα όποια μέτρα, τα οποία οδηγούν και σε διέξοδο, δίνουν και χώρο και χρόνο και υπάρχουν και τα αντίμετρα τα οποία αντισταθμίζουν και αναλυτικά. Έχετε αναφερθεί στα αντίμετρα αναλυτικά πάρα πολλές φορές. Να πάω λίγο στο διατάφτα τώρα. Να δούμε λίγο χρονικά τι γίνεται και να μου πείτε πότε θα κλείσει η αξιολόγηση και με ποιον τρόπο θα κλείσει η αξιολόγηση. Μόνη της, ως τι προαπαιτούμενο έχετε κάνει, έχετε ψηφίσει, έχετε φέρει σαν μέτρο και αφήνετε το χρέος να το δείτε για μετά το τέλος του προγράμματος, του 18 δηλαδή. Όχι, κύριε Τσομαλή, γιατί η διάθεση των δανειστών δεν δείχνει να πηγαίνει πακέτο αυτό. Μην προδιαγράφουμε, εκτός αν θέλει. Το είπε ο Σόιμπλε, εδώ το Σόιμπλε, ο οποίος λέει, ας μην έχουμε αυτά. Είναι μεγάλη συμφωνία που, πώς το λένε, δεν είμαι πολύ αισιόδοξος ότι θα έχουμε μια καλύτερη λύση από αυτή που είχαμε στα χέρια μας σήμερα. Έκλεισε το Eurogroup βάσει των πρακτικών λέγοντας λυπάμαι. Λέω λοιπόν ότι θα υπάρξει συνολική λύση γι' αυτό και το έχει πει και ο Πρωθυπουργός ευθέως αυτό το πράγμα. Άρα μην κάνουμε ακόμα προβλέψεις. Να κάνουμε την όποια. Θα δεχτείτε λοιπόν αυτή την πρόταση που σας έφερε στο τραπέζι ο Τόμψερ και ο Σόιμπλε. Εγώ εξήγησα αρχικά ότι η όποια πρόταση θα υπάρξει πρέπει να είναι καθαρή πρόταση, να είναι καθαρή λύση, να ανοίγει δημοσιονομικό δρόμο, να δημιουργεί δυνατότητες επεκτατικής αναπτυξιακής πολιτικής και μάλιστα να μπορούμε εμείς να κάνουμε και στοχευμένες φορελαφρύσεις την επόμενη περίοδο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η συμμετοχή του Ταμείου και όχι αλακάρτα, επαναλαμβάνω. Και επίσης. Συμμετοχή η λύση του Ταμείου και βεβαίως τώρα που μιλάμε, και τώρα ή για μετά το 2018, με ανοιχτή τη συμμετοχή του τότε, αν τη χρειάζεται η χώρα ή όχι. Αν θέλω να σας εξηγήσω ότι για να βγει και από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, χρειάζεται την βιωσιμότητα του χρέους. Αυτό πρέπει να το πει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Άρα λοιπόν,
Όποια λύση δεν μπορεί να μεταθέτει το πρόβλημα, η λύση πρέπει να είναι τώρα. Πρέπει να αντιστοιχεί στα οικονομικά. Αλλιώς ρίξει. Και θα γίνει. Και θα γίνει. Αλλιώς ρίξει. Μην κάνουμε όμως προβλέψεις, γιατί έχουμε διαψευστεί, μάλλον όχι εγώ, έχετε διαψευστεί άπαντες στο πώς έχουμε δρομολογήσει τα πράγματα μέχρι σήμερα. Και από την πρώτη και από τη δεύτερη αξιολόγηση. Να τελειώσουμε. Εσείς μου λέγατε θα κλείσει αξιολόγηση, εγώ σας έλεγα ότι δεν φαίνεται εφικτό αυτό. Εγώ διαψεύστηκα ή εσείς. Εγώ λέω ότι θα κλείσει όμως. Μην βιάζεστε. Μα το λέγατε και το προηγούμενο Eurogroup. Μπορούμε να περιμένουμε μέχρι τις 15 Ιουνίου Μάλιστα. και τις επόμενες μέρες για αυτό το θέμα όταν υπάρχει στήριξη. Και μια παρατήρηση όμως. Παρακαλώ. Μια παρατήρηση, όχι σε εσάς, αφορά ναι. τη Νέα Δημοκρατία της Ευρωβουλής. Κοιτάξτε τώρα, από το ζητάμε εκλογές συνέχεια, mm-hmm. από το κλείστα όλα και πάρτα όλα τα mm-hmm. μέτρα ό,τι να είναι, από το, το χρέος είναι βιώσιμο, από το ότι ήμασταν στην Ευρώπη ευρωβουλευτές και λέγανε βάστα ναι, Σόιμπλε, ναι. βάστα Σόιμπλε και, και κριτική στην, μέσα στους ευρωπαϊκούς θεσμούς γιατί δεν εγκαλούν τον Έλληνα Πρωθυπουργό, δεν ψηφίσανε τα μέτρα για τη 13η σύνταξη και δεν ψήφισαν και τα μέτρα τώρα τα αντίμετρα. Και ας πούν στον ελληνικό λαό τι θα κάνουν. 30 δεύτερα για να απαντήσετε σε αυτό.